και είναι τιμή μας που έχουμε κοντά μας τον Αποστόλη τον Περανικόλα, Δημοτικό Σύμβουλο. Θα θέλαμε να μας κάνει μια δήλωση. Συντρόφισσες και σύντροφοι, είναι πολύ σημαντικό που ξαναβρισκόμαστε σήμερα μετά από πολλές δυσκολίες, οι οποίες προφανώς και δεν θα είναι οι τελευταίες, αλλά στην αριστερά έχουμε μάθει να διεκδικούμε, έχουμε μάθει να πολεμάμε. Δεν κερδίζουμε πάντα και αυτό είναι πολύ σημαντικό να το έχουμε κατά νου. Όμως πάντοτε προσπαθούμε για το καλό των πολλών και όχι για το καλό των λίγων. Αυτό είναι και το βασικό πρόταγμα εν γέννη της αριστεράς. Γιατί τώρα είμαστε σε μια κομματική συνάντηση, αλλά πρέπει να αντιληφθούμε όλοι, και είναι πολύ σημαντικό, ειδικά στην περίσταση αυτή, ότι η αριστερά δεν διέπεται εν συνόλο από κομματική περιχαράκωση. Και αυτό είναι το βασικό πρόταγμα για όλους στην βάση της απεσιοδοξίας του νου, αλλά της αισιοδοξίας της βούλης. Και εκ μέρους λοιπόν ενός φόρου που άπτεται κυρίως της εφαρμοσμένης πολιτικής από την τοπική αυτοδιοίκηση, εκ μέρους της Συνεργασίας Πολιτών Παπάγου Χολαργού, οφείλουμε όλοι πλέον να συσπηρωθούμε και να μπορούμε να έχουμε μια συλλογικοποίηση των αιτημάτων. Η όσμωση με την τοπική κοινωνία, η όσμωση γενικότερα με την κοινωνία, δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται ως κοινωνικός αυτοματισμός. Πρέπει όλοι μας, με το λίγο που μπορούμε να προσφέρουμε, να προσπαθήσουμε να το κατορθώσουμε. Επομένως, οι ευχές πρέπει να είναι ουσιαστικές, με τη συνέργεια του καθενός μας και όχι δεοντολογικές. Να πούμε λοιπόν, καλή χρονιά σε όλους, με υγεία, δύναμη για διεκδίκηση και νέους αγώνες.